Γεια σας, και σήμερα θα παίξουμε SCP Roleplay. Όχι ρε φίλοι, είναι full. Ναι. Ξέχασα. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαι ο οικοδεσπότης σας Γιώργος Χατζιαναχνώστου. Ναι, Mr. Αντουόν, σας παρακαλώ, μην φάω copyright. Όπα. Δεν ξέρω τι κάνεις τώρα στο YouTube, τρως copyright, ρε, δεν κάτι. Mr. Αντουόν, είμαι μεγάλος φαν, οκ, σας παρακαλώ. Λοιπόν, τώρα αυτά τα κόκκινα τα βλέπετε εδώ κάτω, αυτό δεν πρέπει να ακουμπήσουμε σε αυτά. Γι' αυτό τώρα πρέπει να φύγουμε τρέχοντας και να πάμε στο Class D. Για να δω, τελειώσαν αυτοί. Είναι ακόμα εκεί πέρα. Να πάρει. Τα ξέχασα. Όσοι θέλετε να παίξετε μαζί μου, μπορείτε να μου το γράψετε κάτω στα σχόλια. Οκ. Και θα δούμε, οκ. Λοιπόν, τώρα πάμε Class 2 όπως είπαμε. Δεν πρέπει να του σώσει ο άλλος. Πάει ένας. Και ξαναμπαίνουμε μέσα. Εντάξει. Είμαι Γάλλος κιόλας. Τι κάνετε ρε παιδιά? Εγώ την έφαγα. Σου πήρα το kill. Κι άλλο kill. Easy είναι. Ο έχει βάλει λεφτά εδώ πέρα και εγώ έχω βάλει λεφτά στους τέτοιους. Περίμενε λίγο. Έχω και το πίστολ εδώ πέρα. Λοιπόν. Όχι, δεν έκανα. Θέλω να δω να έφυγε καλά. Γιατί? Να βλέπετε πως είναι και το upgrade εδώ πέρα. Ωραίο, πολύ ωραίο. Όμως να πάρει δεν έχω φάει. Που το θέλω. Όχι, δεν θα πατήσω. Θα πατήσω εδώ πέρα. Το θέλω να έχω φάει. Ναι, τέτοιο. Λοιπόν, και όσοι θέλετε να παίξουμε μαζί, θα μου το γράψετε κάτω στα σχόλια. Νομίζω ότι το έξω να είπα. Δεν πειράζει, να το εμπεδώσουμε. Όχι φίλοι μου, δεν θα ξαπώ να δω τι γίνεται εδώ πίσω. Οκ, μια χαρά. Λοιπόν, θα πάω μαζί του. Αυτός τώρα έχει όπλο, εντάξει. Όχι. Τελείως και σφαίρες. Τον είχα άνετα. Ρε παιδιά, τι γίνεται? Έλα ρε φίλε. Μα πόσες σχέντες του ρίξα. Λοιπόν. Εντάξει, έκανε και assist. Λοιπόν, θα παίξω ακόμα ένα λεπτό και θα κλείσω, οκ.
Έχω κάνει και σερβερ εδώ πέρα, να ξέρετε. Να παίξουμε όλοι μαζί στο σερβερ μου, όσοι θέλετε βασικά. Αυτά. Ναι. Α, και θα περιμένετε λίγο. Και βάλτε μου μια βαθμολογία για το avatar μου. Έτσι είναι. Και μετά αυτό είναι το fake. Fake είναι όλα. Να, αυτό μην το πάρετε, πότε είναι fake. Να ξέρετε. Λοιπόν, και όσοι θέλετε να με κάνετε add friend, αυτό εδώ παίρνει το όνομά μου. Οκ. Στείλτε μου και εγώ θα το δεχτώ. Μου γράψετε από κάτω πώς σας λένε για να μπορώ να ξέρω ποιοι είστε. Οκ, γεια σας.